είναι αυτά που λες. Όχι, όχι. Ναι, υπάρχει. Είμαι πάρα πολύ καλή σε αυτό και θα σε βοηθήσει να χαλαρώσεις. Πας στοίχημα. Η ώμη σου είναι πιασμένη. Εσύ τους πιάνεις. Θα μπορούσα να σου κάνω ένα μασάζ αρωματοθεραπείας. Όχι, δεν υπάρχει κανένας τρόπος. Θα σ' αρέσει και θα μυρίζεις υπέροχα. Ένα μόνο πρόβλημα υπάρχει. Ενοχλεί το παντελόνι. Να βγει από το παντελόνι. Ρεμπέκα, δεν χρειάζεται. Να σου μιλάω, δεν υπάρχει. Άκουσα με. Πρέπει να σε προειδοποιήσω. Πως ή θα σε πάρει ο ύπνος ή θα σου ανέβει η διάθεση. Έχει να κάνει σχετικά με τη χαλάρωση των μειών ή κάτι τέτοιο. Πάντως, ό,τι και από τα δύο με συμβεί, εγώ είμαι cool. Οπότε μην τρέπεσαι. Είμαι γκέι. Οκ. Ενημερωτικά το λέω. Νόμιζα τους πάμε σε που το έλεγες. Όχι, πατά! Τι είναι αυτά μου λες! Όχι, κάνεις καλά. Όχι, όχι, όχι. Απλώς θεώρησα ότι πρέπει να σου το πω. Και τώρα το πες. Πάντως δεν μοιάζεις γκέι. Όχι, λες. Ο Στίβεν μοιάζει. Αλλά δεν είναι. Όχι, λες. Ναι. Γράφω μάλλον θα μιλήσουμε τελικά, Θα πάω να δω το φαγητό.